Επειδή με παρακαλεί ο αδερφός μας ο Γιώργος να πω κάτι για τη βιογραφία μου, από ό,τι θυμάμαι, αυτό θα πω. Όταν ήρθα στα Αγιονόρος, βρήκα τους γεροντάδες απλοί άνθρωποι, ακολουθία και εργόχειρο και τίποτε περισσότερο. Απλοί άνθρωποι. Σε αυτό εγώ δεν αναπαύθηκα. Δεν ήθελα βέβαια να φύγω και από το σπίτι να πάω σε άλλο. Ό,τι είναι γεροντάδες σας γίνω κι εγώ. Αλλά η διδασκαλία, η κατήχησης, η εκπαίδευση, η αγωγή δεν υπήρχε. Και τότε μονάχος μου προσπαθούσα μόνος μου να αυτοσυγκρατηθώ, μόνος μου να αναμορφωθώ. Είπα τότε ότι υπακούει λίγο πολύ θα κάνουμε, αλλά αυτό δεν με ικανοποιεί, δεν με χορταίνει. Αφοσιώθηκα κατόπιν στα δάκρυα. Τα δάκρυα μου ήρθαν τότε στην αρχή πλημμύρα. Και μια φορά με τα πολλά τα δάκρυα ήρθα σε μια αρπαγή νοός. Τότε εγνώρισα και τον γέρο Ιωσήφ, ο οποίος ήταν απάνω στο Άι Βασίλη. Πήγαινα σχεδόν 4 φορές την εβδομάδα, Τρίτη, Πέμπτη, Σαββάτο, Κυριακή. Είπα, λέω γέροντα, θέλω να σου πω ένα λογισμό. Τι θέλεις να πεις? Λέω, εδώ, μάλλον στα εργόχειρα είναι. Δεν υπάρχει ένα πνευματικό να πούμε. Σαν δεν αναπαύουμε. Καλά, έλα την άλλη φορά και θα μιλήσουμε. Επία πράγματι την άλλη στη λειτουργία, ο γέροντας λέει, άντε και αυτός από τους πολλούς θα είναι, θα βαριέσει. Επία εκεί, εκάθισα να πούμε απ' έξω στο πεζούλι, εμείς κατά το αγιορείτικο τυπικό, όταν βασιλεύει ο ήλιος έχουμε χειμώνα καλοκαίρι 12 η ώρα. Εκάθισα έξω στο πεζούλι από τις 12 η ώρα μέχρι τις 5 η ώρα. Και συνεχώς έκλαιγα. Αν με ρωτήσεις γιατί έκλαιγες, ούτε κι εγώ ήξερα γιατί έκλαιγα. Κάτι ζητούσε η ψυχή μου την οποία δεν μπορούσες. Η ψυχή δεν είναι ένα πράγμα να την ρωτήσει να δώσει μια απάντηση. Κάτι θέλει την οποία πρέπει άλλος, ο οποίος είναι γνωστός ειδήμων, να σου δώσει απάντηση. Όταν πήγα πέρα στο γέροντα, είπα του γέροντα για την αρπαγή του νόους μου, με αυτό λέει, εγώ εσένα θέλω και εσύ εμένα θέλεις να πούμε. Με παρακολουθήσει ο γέροντας βήμα προς βήμα. Και μια ημέρα πήγα γρηγορότερα, διότι στις 6 ώρα τα μεσάνυχτα λειτουργούσαμε. Πήγα εγώ τότε κατά τις 4 ώρα. Θυρωρός ήταν ο πατέρ Αθανάσιος. Πάτερ Αθανάσιο, θέλω να δω το γέροντα. Πήγε ο Αθανάσιος στο γέροντα, ήρθε ο παπάς και θέλει να σε συναντήσει. Λέει, ας έρθει. Πήγα μέσα, έβαλε μετάνια στο γέροντα και κάθισα. Και σιωπούσα. Τι έχεις, μου λέει. Άφησε με γέροντα να συνέλθω και θα σου πω. Κάθισα, δεν ξέρω πόσο, 10 λεπτά είναι τέταρτο, δεν ξέρω, συνήλθα, γιατί το κύριο χαρακτηριστικό του γέροντος, της αγιοσύνης του γέροντα είναι ότι πολλές φορές το δοκιμάσαμε, όσο στεναχωρημένος να είσαι, όσο λυπημένος να είσαι, όταν πλησίασες το γέροντα έφευγε όλη η λύπη και αποκτούσες μια χαροπιά κατάσταση, μια ειρηνική κατάσταση. Και του λέω, γέροντα, εκεί προσευχόμουν, βλέπω μακριά και έρχονται 3 άνθρωποι. Και όταν ήρθαν μπροστά μου, η ψυχή μου άνοιξε τα χέρια, αγκάλισε και φίλησε το μεσαίο. Τι αισθάνθηκα δεν μπορώ να το πω. Τότε ο γέροντας πήδηξε από το κρεβάτι, αυτό είναι, λέει, το πρώτο το σκαλοπάτι το οποίο τώρα ανέβηκες. Από εδώ θα αρχίσουμε να χτίσουμε. Και από εκεί κατέβη γνωρίσαμε, ό,τι προσεβεί γνωρίσαμε, διευχών του γέροντας. Και εκεί απάνω στο πρώτο σκαλοπάτι, εκεί χτίσαμε. Ο κύριος σκοπός είναι ο άνθρωπος να μην αφήνει κενό μεταξύ του νοός του και του Θεού. Αλλά πάντοτε να προσεύχεται. Γιατί εκεί στο κενό μπορεί να χτίσει και ο πειρασμός.
Όταν λέμε την ευχούλα δεν υπάρχει κενό, αλλά θέλει και κάποια βία να βιάσουμε τον εαυτό μας, διότι αν δεν το βιάσουμε μονάχο του δεν έρχεται. Έχει τρόποντινά και ο Θεός μια απέτηση από εμάς, διότι είναι και ζηλότυπος. Έτσι είπε στο Μωυσή ότι είναι ζηλότυπος Θεός. Θέλει δηλαδή στην καρδιά του κάθε ανθρώπου μόνον ο Θεός να υπάρχει, όχι και άλλη μέριμνα ή άλλη ασχολία ή άλλο πράγμα. Όχι, θέλει μόνο ο Θεός να υπάρχει στην καρδιά του ανθρώπου. Και ο Θεός κατόπιν το αξιώνει μεγαλύτερα χαρίσματα, μεγαλύτερους ορίζοντας, άλλα πνευματικά μεγαλύτερα. Σε αυτόν τον κόσμο δεν μπορούμε να παραπονωθούμε ότι είναι μόνοι μας. Εάν είναι ένας αδερφός ο οποίος θέλει να βρει έναν άνθρωπο να τον οδηγήσει σε ψηλότερα επίπεδα, θα τον βρει. Άσχετο αν ο άντρας σου ή η γυναίκα σου δεν μπορούν να σε ανεβάσουν, θα σου στείλει ο Θεός άνθρωπο ικανό να σε ανεβάσει πιο ψηλά. Ούτως τόσο ο άνθρωπος να είναι αναπολόγητος ότι σου έδειξα άνθρωπο και εσύ καταφρόνησες, να πούμε. Αυτό υπάρχει και σε εμάς. Αυτό το οποίο εγώ ζητούσα από τους γεροντάδες δεν το βρήκα, αλλά το βρήκα στο γέρο Ιωσήφ. Αυτός τρόπον μας επέδευσε, αυτός τρόπον μας έδωσε μια αγωγή καλογερική, χριστιανική. Και το κυριότερο, το θαυμαστόν είναι ότι όταν έλεγε το λόγο του, ο Θεός τον εσφράγιζε. Πήγαινε και θα στο σπίτι σου τώρα πλουσίαν τη χάρη. Όντως ερχόμουν στο σπίτι και δεν μπορούσα να κρατήσω τον εαυτό μου από τη χαρά και από την προσευχή. Έκανες αυτό το λάθος, δεν θα έχεις τίποτε, ούτε μια σταλαματιά δάκρυα. Και ό,τι έλεγε αυτό γινόταν. Και απορούσαμε κι εμείς. Και όχι μόνο και σμένα και στους άλλους και στην ευπραξία, να πούμε, και στον πατέρα Αρσένιο. Αυτό το είδαμε. Ούτε και εμείς μπορούσαμε να το εξηγήσουμε, ούτε και ο γέροντας μας έδωσε μια σαφή εξήγηση. Πώς ο λόγος τον οποίο δίνει ο γέροντας τον εγκρίνει ο Θεός. Πήγαινε, δεν θα έχεις τίποτε. Ξεραΐλα, ξηρασία, ανιδρία. Πήγαινε και δεν θα μπορέσει να σε κρατήσει τον εαυτό σου πλουσία τη χάρη. Και το σφράγιζε ο Θεός. Τώρα πώς είναι δεν γνωρίζουμε. Κατά την ασθενή μας κρίση, να πούμε, αυτό είναι ότι όσο και να είναι από το γέροντα απορρέουν όλα τα χαρίσματα. Ο γέροντας, όπως ένας κοσμικός άνθρωπος, αποθυμίσκει και έχει 4 παιδιά και αφήνει 100 δραχμές περιουσία. Το μοιράζει τα 100 δραχμές το κάθε παιδί από 25 δραχμές. Έτσι κατά το ανθρώπινο, κατά το φανερό συμβαίνει και στο πνευματικό. Ο γέροντας ως ταμείουχος της χάριτος μας μοίρασε και εμάς από την περιουσία του και εμείς τα βρήκαμε έτοιμα από το γέροντα. Εμείς δεν προσφέραμε τίποτε, δεν κάναμε τίποτε αγώνας, υδρότα, δεν κάναμε, αλλά τα πήραμε κατά δωρεάν από κληρονομία του γέροντά μας, να πούμε. Και τώρα ακόμη σε αυτήν την κατάσταση, όταν έχω λύπη, το βλέπω το γέροντα στον ύπνο μου και χαίρομαι, ξεκουράζομαι, αναπνέω. Όταν καμιά φορά τον βλέπω το γέροντα στον ύπνο μου, να πούμε, εκεί είναι τρόποντα ένας αλυπημένος, λέω, έχω να τραβήξω τώρα πειρασμούς μεγάλους. Ήθελα να πω κάτι και για τους γονείς μου. Η μητέρα μου ήταν καρδιακιά και όταν πέθανε η αδερφή της, πολύ στεναχωρέθηκε και τη χτύπησε περισσότερο καρδιά και την πήγε ο αδερφός μου, ο αξιωματικός, ο Χαράλαμπας, στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Μετά από λίγο εκοιμήθη. Προτού να κοιμηθεί και προπολώνε τον, μου είπε ότι «Εφρέμ, θέλω να γίνω καλόγρια». Της έστειλα εγώ εδώ το σχήμα και το πολυσταύρι. Αυτά είναι κοινά, τα άλλα είναι ρούχα ανδρός και γυναικός. Όταν την πήγαν στο νοσοκομείο, είχαν όμως συνοηθεί με τον πνευματικό και με τη γερόντισά της, ούτως ώστε όταν έρθει η τελευταία ώρα να την κάνουν καλόγρια. Όταν ήρθε στο τέλος, προ 10 ημερών, λέει ο Χαράλαμπος, μητέρα, θες να σε κάνουν καλόγρια? Θέλω, παιδί μου. Αμέσως τον παπά και τη γερόντισα.
Προ 10 ημερών την έκανε καλόγρια, από Βικτωρία την είπαν Μαρία. Μετά από 10 μέρες εκοιμήθη. Είπε η γερόντισσα και η αδελφή μου η Ελένη, χαράλαμπε, βγήκα έξω. Γιατί θέλουμε τώρα να την πλύνουμε, να την αλλάξουμε σαν γρήγορα να πούμε. Όταν την άλλαζαν, είπε η γερόντισσα στην αδελφή μου, της έριξες τίποτα της άρωμα? Όχι, λέει. Καλά, εδώ η γιαγιά ευωδιάζει, λέει. Δεν έριξα τίποτα. Καλά, η γιαγιά ευωδιάζει, λέει. Δεν ξέρουμε. Τι βάλαν κατόπιν από το θάραμα το νεκροτομείο, τέτοια δεν γνώριζα εγώ στα νοσοκομεία. Και φέραν και τον γαμπρό μας, τον άντρα της Ελένης. Και απόρρισε και εκείνος πώς ευωδιάζει η γιαγιά. Έφεραν και τις ξαδέρφες μου, τις αδερφής της, να πούμε, τις χώρες, και λέει, τόσο άρωμα τις ρίξατε? Άννα, δεν τις ρίξαμε τίποτα, λέει. Εδώ η θεία, να πούμε, η γιαγιά ευωδιάζει, λέει. Δεν ξέρουμε. Την πήγανε κατόπιν, ήταν Μεγάλη Παρασκευή και την πήγανε στο μοναστήρι. Οι καλόγριες είχαν κάνει τότε στον επιτάφιο και μου λέει ο ίδιος ο Χαράλαμπος ότι, τι να σου πω, Εφραίμ, περισσότερο ευωδίαζε η μητέρα μας παρά ο επιτάφιος που είχαν κάνει οι καλογριούλες. Να σου πω και ένα λάθος μου, ότι όταν εκοιμήθη πήγα να προσευχηθώ για τη μητέρα μου. Τι να πω και τι να ομολογήσω. Όταν προσεύχομαι για τη μητέρα μου, παίρνω, δεν δίνω. Και άρχισα και μνησικάκησα κάτω με στη μητέρα μου. Έλεγα στον Πάτερ Προκόπη, βρε Πάτερ Προκόπη, τι να σου πω, αρχίζω και μνησικακώ με αυτή τη γυναίκα, λέω, τη μητέρα μου. Μέσα στον κόσμο έζησε, λέει, δεν ήξερε ούτε την υπογραφή της να βάλει, Βικτωρία να πούμε. Και έφτασε, πίστεψε, με στα μέτρα του γέρο Ιωσήφ. Διότι έκανε υπομονή στα θλίψεις ή στα βάσανα. Δεν της έπαινε σε ένα λόγο παραπονετικό είτε λυπηρό. Όχι. Όλη η ημέρα ήταν χαρούμενη και έτσι μέσα της έβραζε οι κόλασες, η λύπη, η στεναχώρια, και όμως δεν της έπαιρνε σε ένα λόγο λυπηρό να πούμε. Τουλάχιστον είδα τη μητέρα μου εγώ στο πρόσωπο του γέρου Ιωσήφ. Λέω, ο γέροντας είναι. Όχι, δεν είναι ο γέροντας. Είναι η μητέρα μου. Όχι, δεν είναι η μητέρα μου. Είναι ο γέροντας. Όχι, δεν είναι η μητέρα μου. Ένα κράμα μεταξύ σωματικής γεννήσεως και άλλο πνευματικής γεννήσεως. Ήταν δηλαδή η μητέρα μου στα μέτρα του γέρου Ιωσήφ. Αυτό έχω να πω εγώ. Τι να πω, αφού και ο πατέρας μου όταν τον έφερα εδώ πέρα ήταν και αυτός, να πούμε, στεναχωρημένος, λυπημένος, ξέρω τι να πούμε, και μου λέει, Εφραίμη μου, τι είναι παππού του, έλα εδώ, λέει. Εδώ που καθόμουν στο κρεβάτι και τραβούσα κομπεσίνια, εξάπλωσα στον τοίχο την πλάτη μου και βλέπω με πήρε λίγο ύπνος και βλέπω και μπήκαν 3 γυναίκες μέσα στο δωμάτιο. Η μεσαία, λέει, φορούσε μήτρα όπως φορούν οι δεσποτάδες. Βρε παππού, η Παναγία ήτανε. Πολλές εικόνες κυρίως ρωσικές φέρουν την Παναγία με κορώνα, με στέμα, με μήτρα όπως φορούν οι δεσποτάδες. Και τι σου είπε? Λέει, τι κάνεις? Τι να κάνω, λέει, στεναχωρεύομαι. Στεναχωρεύεσαι? Δεν θέλω να στεναχωρεύεσαι. Γι' αυτό ήρθα να σου πω, δεν θέλω να στεναχωρεύεσαι. Έκανε μια βόλτα και άλλες 2 γυναίκες βγήκαν από το δωμάτιο. Εξήμισα, μόλις εξήμισα έλαβα μια χαρά η ψυχή μου. Να βρε παππού, το λέω, η Παναγία δεν θέλει να φύγεις από το Αγιονόρος, αλλά να καθίσει να πεθάνεις στο Αγιονόρος. Στον κόσμο πού θα πας τώρα, λέω? Γύρεσες, κάτσε, δούλεψε για την ψυχή σου. Και πάλι να πούμε, και πάλι 2 φορές είδε την Παναγία. Κόσμος πολύς, λέει, ήταν σε μια πεδιάδα και φούναζε όλος μπροστά, προπορεύεται μια γυναίκα μάλλον υψηλού αναστήματος και έλαμπε σαν τον ήλιο, λέει. Κρατούσε στην αγκαλιά της ένα μικρό, το τόσο πολύ που πέραν το δόγο στραβωνόμουν, λέει. Στραβωνόμουν από το φως, λέει, δεν μπορείς να τον λέει. Δηλαδή άνθρωπος κοσμικός, παντρεμένος, με τα θλίψεις, με τα βάσανα, και έφτασε σε τέτοιο σημείο, να πούμε, που εμείς οι καλόγεροι δεν φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Γιατί πολλές φορές είτε θα κατακρίνουμε, είτε θα μυσικακίσουμε, είτε τούτο είτε εκείνο, το οποίο μας εμποδίζει να ανέβουμε ένα βαθμό, τρόπο, ένα σκαλωμάτι πιο πάνω, να πούμε. Και ο γέροντας με τα θλίψεις, με τα βάσανα, με αυτά, να πούμε,
μας έλεγε ότι όλος ο βίος μου είναι ένα μαρτύριο. Ποτέ δεν εχάρηκα σε αυτή τη ζωή, αλλά έκανε υπομονή. Έκανε υπομονή. Και μια καλογριούλα που ήταν όλο άρρωστη και δεν μπορούσε να πήγαινε τρόποντανα στην εκκλησία, στη λειτουργία, και παρακαλούσε τον Θεό να της δώσει κάποια καλυτέρευση στην υγεία για να μπορέσει να πάει στην εκκλησία. Και εκεί που πήγε να σηκωθεί από το κρεβάτι έπεσε κάτω και έσπασε το ποδάρι. Ω Θεέ μου τώρα, λέει, εγώ τι ζητούσα και εσύ τι μου έδωνες, λέει. Και βλέπει αμέσως τον Χριστό και λέει, βλέπεις εγώ τι δίνω σε αυτούς που με αγαπάνε. Λέει και καλογριούλα, γι' αυτό και σε αγαπάνε λίγοι, λέει, γιατί δίνεις τέτοια. Μα ναι, αλλά αυτά είναι προήμια, να πούμε, της αιωνιού αναπαύσεως. Εδώ σε αυτή τη ζωή δεν εμακάρισε ο Θεός τους γιολώντας, αλλά τους κλαίοντες. Δεν εμακάρισε την ευρύχωρο, αλλά την στενή και τεθλιμμένη. Δεν εμακάρισε, να πούμε, την ανάπαυση, αλλά μακάρι οι διωγμένοι, μακάρι ο κλαίοντες, μακάρι εδώ κλαίοντες, αλλά εκεί θα εφρανθούν. Την ανάπαυση, τη χαρά, ο Θεός την εστήριξε, να πούμε, στην άλλη τη ζωή. Και αν θέλεις να εντρυφήσεις μέσα εις τα βάθη της ψυχής σου, εις τις ρίζες της ψυχής σου, εκεί που έχεις τη μεγαλύτερη θλίψη και στεναχώρια, μέσα εκεί είναι η παράκληση. Και θέλεις ποτέ να μην λείψει αυτή η στεναχώρια, αυτή η λύπη, γιατί βλέπεις ότι εκείνη την ώρα η ψυχή κερδίζει. Όχι σε αυτόν τον κόσμο. Σήμερα είμαι, θα αύριο φεύγουμε. Σε αυτή την άλλη τη ζωή από εδώ την κληρονομούμε. Αλλά όχι με τίποτε άλλο, αλλά με στεναχώριες, με βάσανα, με θλίψεις. Δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Ή από τον γείτονά σου, ή από τον πατέρα σου, ή από το παιδί σου, ή το